Κάνε μια δήλωση. Τι δήλωση να κάνω, δεν ξέρω. Θα γίνει ένα σκληρό μάτς. Θα σε κάνω ταινία. Ταινία θα μου κάνει τώρα, τραβάει. Τραβάει. Θα γίνει ένα σκληρό μάτς, κυρίες και κύριοι. Η Xperia βέβαια θα είναι το ποδόσφαιρο. Κάνε λίγο τόκο. Τι να κάνω? Τόκο. Τόκο. Παναγιώτη ρε. Τι Παναγιώτη? Μην μπερδεύεσαι με τη λογιστική. Παναγιώτη τόκο. Πιπίνια. Σοβαρά μαλάκα. Με παρακμή ασχολούμαι. Θέλω να την κάνω κάτω από 13. Μη βρίζεις. Πες κάτι ρε. Βάλε πίσω, βάλε πίσω. Θα σε κάνω ταινία αγόρι μου. Για πες. Είσαι όμορφος. Στάσου το βλέπεις. Πες κάτι ρε. Σε κάνω ταινία και εσύ. Έλα ρε. Δεν μπορώ. Έλα μην τρέμεσαι. Έλα σου παρακαλώ, δεν μπορώ. Τα φώτα εδώ. Έλα εδώ ρε τερματοφύλακα. Σόνια είσαι εσύ, άιτε. Είμαι πάρα Κριστιάνο Ρονάλντο. Η ομάδα αναγνώστε στα καινούργια γήπεδα. Ποιο είναι το καινούργιο? Αναγνώστε είναι αυτός. Και Θεοδωρίδης επίσης στα καινούργια γήπεδα. Παρακαλώ. Πες κάτι αγόρι μου τρελός. Πες κάτι τρελό. 11 είμαστε. Τρελό, πες κάτι. 11 είμαστε. Εσύ δεν μετράς ρε. Ή μετράς για δύο. Ή μετράς για δύο. Πες με κάτι τρελό ρε. Τι να πω? Μίλα έφυγε. Τέρμα τελείωσε, μίλα. Αυτό, ξαναπες άλλη μία. Γκράου, hit και κάτ, άντε μπράβο, άντε μπράβο. Αυτό σε πήρα. Ωραίο μαλλί φίλε. Φίλε, μη βρίζεις, θέλω να την κάνω κάτω από 13. Δεν γίνεται αυτό με μένα. Γίνεται. Δεν θέλω να βρίσω, αλλά να βρεις. Ο κοχώνες είπα μαλάκα. Τι κάνουμε αυτό? Είπαμε τώρα να τα κάνεις το ποδόσφαιρο. Κάμερα μαλάκα. Συν 2 του σπίτι. Φίλε, το γανασάκι, πεντεκολάκι. Δεν τα βάλω. Η ομάδα μου. Η ομάδα μου. Εκτίθεσαι. Η ομάδα μου. Εγώ είμαι στους άλλους, πρόσεχε, εγώ που τραβάω. Εσένα έτσι. Καλά. Μην βρίζετε και κάνετε χειρονομίες. Θέλω να την κάνω κάτω από 13. Θέλω να την κάνω κάτω από 13. Γελάστη ρε, μαφιόζε. Δεν έκανε χειρονομία. Όλοι χειρονομείς και με βρίζουνε. Το άλλο που σας κυνηγάω και με βρίζετε όλοι. Ποιος με κυνηγάς και βρίζουμε? Μερικοί είναι άγνωστοι που μπαίνουν μέσα στο τέτοιο. Έτσι όπως πάει στο τηλεφώνο το έλα ρε. Μεταξύ μας. Όχι, με άλλα παιδιά είμαστε. Μεταξύ μας. Ναι, έχουμε μεγάλη παρέα. Ωραία μύτη φίλε. Προφίλ. Ακόμα τραβάς? Ντέμι, σημειώσεις Τι σημειώσεις? Εντάξει, θα σου φέρω. την Παρασκευή. Νιώθει η ομάδα μας ή πάλι εγώ θα τα κάνω όλα. Κάνε καμιά δήλωση να εκτεθείς και εσύ. Τι να εκτεθώ? Στην κάμερα. Chaos Damage. Αυτό έχω να πω μόνο. Εσύ φίλε είσαι κορυφαίος. Τα βλέπεις αυτά? Η μασκότη Τα βλέπεις? Η μασκότη της ταινίας μου είσαι τόσο. Συν 2 του speed. Συν 2 του stamina. Συν 8 του all attributes. Τι άλλο θες αγόρι μου, θες κι άλλο? Φίλε, αυτό δίνει endurance. Μόνο αυτό σου λέω. μόνος σου σε βγάζω μια ταινία ρε φίλε. Ωραία φίλε. Σου βγάζω μια ταινία μόνος. Τι λέει ρε μαλάκα αυτό όταν θα γυρίσεις? Πόση ώρα τραβάς δηλαδή? Έλους. Μέχρι να τελειώσει η μπαταρία ρε φίλε. Το άλλο σε καλογείτε. Με βρίζεις. Ναι. Στο αυτοκίνητο μέσα που με βρίζεις. Πολύ καλογείτε. Αυτή είναι η 2. Το sequel. Το 3 θα γίνει στο σπίτι του να σε αντεκλείς αυτά. Όχι, όχι. Πες, κάνε καμιά δήλωση και εσύ να εκτεθείς. Εγώ δεν εκτίθεμαι. Καμιά δήλωση να Σε εκτεθείς. παρακαλώ. Έλα, Φιγκό, κάνε μια δήλωση να εκτεθείς. Έλα, να σε εκθέσω ύστερα. Με εκθέσεις ύστερα. Ναι, κάνε μια δήλωση. Πριν το μάτι δεν μιλάω, θα μιλήσω στο γήπεδο. Τώρα θα με αναγκάσεις να κάνω κολοτούμπα, έτσι. Όχι, θέλω να το γράψω, φίλε, κάτι να. Έλα, δώσ' την. Το γήπεδο βλέπουμε. Το γήπεδάκι. Ένα αγκρό πλάν στο γήπεδο. Μια μπάλα ρε κοχονάτι. Να ζουμαρώ την κολοτούμπα. Όχι. Κάνε κολοτούμπα, άντε. Έχω να κάνω μια δήλωση. Η ομάδα της συνταρχίας θα είναι μαζί μου ρε μαλάκα. Φίλε, μαζί θα κάνω μια ταινία. Θέλω να σε κάνω πρωταγωνιστή. Ρε αγόρι μου, Εγώ δεν σε τράβηξα. Κάνε μια δήλωση. Εμένα. Να εκτεθείτε ύστερα.
Πιστεύω να μην φύγουν κατευθείαν, να έχουν κάνει μπάνιο. Λαγί μας έβαλε. Γιατί θα ακολουθεί δύσκολη νύχτα. Να έχετε κάνει μπάνιο μόνο, εγώ αυτό εύχομαι. Έτσι. Και τα υπόλοιπα θα τα πούμε μέσα στο γήπεδο. Καλά, να πούμε. Φυλάκια. Κλείνω. Άντε, γεια σου. Τι θες τώρα, τώρα δεν μπορώ. Κάνε μια δήλωση, πώς βάλεις. Δήλωση. Πιστεύω Παρθενιά να βγει το σκορ, έτσι. Ποιος? Εσύ θα βάλετε κανένα κολλάκι. Μετά θα το δούμε όλα. Θα την κάνεις γκολ του Μπασί, ρε. Θέλω πάρα πολύ να έχω στον κολλάκι στο Θανάση. Και εγώ φίλε. Να το τρυπ. Και εσύ!